Γεια σας παιδιά, έβγαλα αυτό το βιντεάκι για να σας ενημερώσω ότι σε μία μισή ώρα θα πάω για τις γαλοπούλες. Θα τα πούμε, θα ανεβάσω βίντεο. Σε λίγο τις κότες. Έδετες εδώ, δες το κοκόρ εδώ φωνάζει όλη μέρα. Είχα λίγο καιρό να βγάλω βιντεάκι, αλλά τώρα έβγαλα παιδιά. Θα πάμε και σε ένα βίντεο μεγάλο. Κάνουμε με τις γαλοπούλες. Εδώ δίπλα θα μπουν οι καινούριες οι γαλοπούλες. Εδώ έχουμε πορτούλα για να βγαίνουνε. Δείτε, εδώ ανοίγεις εδώ, βγαίνουν οι κότες. Το βράδυ κλείνεις ξανά και δεν μπαίνει ατσίδι. Εδώ είναι η πόρτα μας. Είτε εδώ χερουλάκι που έχω κάνει. Εδώ σύρτης. Ανοίγουμε. Κλείνουμε ξανά πάντα την πόρτα. Εδώ. Εδώ μέσα το έχω χώμα για να μπορούν να σκάβουνε. Φαΐ, αυτό το μεγάλο, το μόβ. Αυτό εδώ πέρα παιδιά μπροστά σας που είναι. Είναι για να βάζω καρπουζάκια και άλλα πράγματα να τρώνε. Αυτό εδώ είναι για το νερό. Πάμε να δούμε λίγο και τις κοτούλες. Νάτες. Εδώ φλούδες καρπουζιού, τις τρώνε. Τα ίστρα, ποτίστρα, φωλίτσα, οι κότες. Ελάτε εδώ. Λοιπόν, γεια σας.